Είναι το πρώτο τσάρτερ, επομένως καλωσορίζουμε το πρώτο φετινό τσάρτερ της εταιρείας Bomo Travel στη Κρήτη. Είναι το πρώτο αεροπλάνο φέτος της Aeroflot. Υποδεχόμαστε με αυτόν τον τρόπο τον κόσμο. Είναι το πρώτο αεροπλάνο φέτος της Aeroflot, έτσι που υποδέχεται στη Κρήτη η εταιρεία Bomo Travel. Οργανώσαμε μια υποδοχή για να δείξουμε τη φιλοξενία την ελληνική στη Κρήτη. Αυτό το αεροπλάνο είναι Airbus 320 και μεταφέρει τα πρώτα 120 άτομα στην Κρήτη. Η ρώσικη αγορά γενικά είναι μια μεγάλη αγορά για την Ελλάδα. Έτσι, και τους φέρνουμε τους Ρώσους στην Ελλάδα, γιατί αν βλέπουν το τι γίνεται στην τουριστική αγορά έτσι, της Ευρώπης, πρέπει να υποδεχόμαστε τους Ρώσους, γιατί αυτοί είναι οι πρεσβευτές, ας πούμε, του τουρισμού στην Ελλάδα. Από το σχολείο μαθαίνουν τη ιστορία της Ελλάδος, έτσι. Ξέρουν πάρα πολλά πράγματα για τη χώρα αυτή, την αγαπάνε, για την κουλτούρα, για τη θρησκεία, για την ιστορία, έτσι. Και άλλη μια αφορμή είναι ότι σε αυτό το αεροπλάνο ήρθε και ένα γκρουπ με τα παιδιά για το φεστιβάλ που λέγεται Silver Dolphin, έτσι. Για πιστεύω, όσες φορές έχουμε έρθει, λέει, πρώτη φορά μας υποδέχονται έτσι. Είναι απίστευτη υποδοχή. Σίγουρα πρέπει να επενδύσουμε και σε άλλες αγορές, όπως είναι οι Ρώσοι. Καταρχήν έχουμε το ίδιο θρήσκευμα. Είναι άνθρωποι οι οποίοι μας αγαπούν και πρέπει να εκμεταλλευτούμε την οικονομική δυσπραγία που υπάρχει από όλη την Ευρώπη. Οι Ρώσοι είναι αυτοί που θέλουν να κατέβουν στην Κρήτη, θέλουν να κατέβουν στην Ελλάδα, να αφήσουν χρήματα να μας βοηθήσουν. Οπότε νομίζω ότι το έδαφος είναι πρόσφορο για να κατέβουν αυτοί οι άνθρωποι να δούνε την Κρήτη και να δούνε τα μοναστήρια μας, να δούνε τα τοπία μας, να δούνε ό,τι καλύτερο έχουμε και μπορούμε να τους προσφέρουμε.